8, το Γκρίφιν με 8. Ο Κεκόγεν να τους κάνει 12. Προσπάθεια από τον Γκάτζο, κοντά στο καλάθι. Ο Κεκόγεν, ο Ερμίδης είναι πάνω του. Ο αριστερόκερας ψηλός θα σουτάρει για 3 και θα ευστοχεί. Ο Μάριος Πουλιανίτης στον Νέση. Κάτω στο καλάθι ο Κεκόγεν με στη... Ο Κεκόγεν από μακριά και αυτό. Παίρνει την προσπάθεια, η πάσα σκαστή, το κόψιμο με τον Κεκόγεν. Πρώτο μισό της σεζόν πλέον στους Θεσσαλούς, ο Κεκόγεν δύσκολη πάσα και χαμηλά. Πολύ εντυπωσιακή όμως η πάσα στον Νέση. Δυνατός από τον Αρνόκουρο. Γυρίζει από μακριά και ευστοχή. Τελειώνει ο χρόνος της επίθεσης, Πουλιανίτης στη γωνία. Το σούτ είναι εύστοχο. Το δεύτερο. Αγγλί προσπαθεί να βρει ένα διάδρομο, γλιστράει. Ο Κεκόγεν επιχειρεί για 3. Είναι τελικά εύστοχος. Τα τρίκαλα φανιλάσουν, μάλλον δείχνουν μια πιο πλουραλιστική. Μας απλησιάσει το κόψιμο. Καμπουρίδης πηγαίνει μπροστά στον νόμο. Στα του είναι ο Μάντεν. Έχει το χώρο για το σουτ. Ο Κεκόγεν τελικά από τη γωνία. Είναι εύστοχος. Ο Κεκόγεν στους 16. Ο Βαβάτσικος που στο δεύτερο ημίχρονο έχει κρατήσει. Στο Μακλίν. Κεκόγεν. Νέσης από τη γωνία για 3 είναι εύστοχος. Ο Πουλιανίτης δυσκολεύεται αλλά σκρινεί την μπάλα. Ο Κεκόγεν για 3 είναι εύστοχος. Σε εξαιρετική κατάσταση ο Κωνσταντινίδης. Κεκόγεν πατάει και ευστοχή των τρικάλων. Πλησιάζει κοντά στο καλάθι και καρφώνει εντυπωσιακά. Καλά που σε αυτή την επίθεση έχουν την ευκαιρία να περάσουν και μπροστά. Μπάλα χαμηλά στον Εντέφο, ο οποίος θα καρφώσει. Εκεί θα πάρει ο σέντερ του. Ο Κεκόγεν ζητάει και με τον Δημητρίου 2 παίχτες πάνω του. Η πάσα έξω, Κολότσιος για 3. Πάντα ο Πουλιανίτης. Ο Κεκόγεν καρφώνει εντυπωσιακά. Πουλιανίτης 7 δευτερόλεπτα, 6. Θα κάνει ένα δύσκολο σουτ λογικά. 4-3 θα το κάνει ο Κεκόγεν. Θα βάλει και τρίποντο, ναι. Το σπίτι αυτός. Θα κόψει και πάλι. Μια μεγάλη στιγμή με τον Παναθηναϊκό φέτος στην πρεμιέρα ότι είχε σκοράρει το τρίποντο απέναντι. Στα μέσα, ψάξει το Μελισσαράτο. Θα κοπεί από τον. Και αμυντικά και επιθετικά. Έχει 4 πόντους και 2 τάπες. Ο Κεκόγεν από την βολή θα ενιαρεί στο Κουπίδης που έχει 3 ασίστ από το πρώτο ημίχρονο. Εδώ θα κόψει ο Κεκόγεν. Μπροστά στον Κεκόγεν, δίνει στον Βουλγαρόπουλο, τον κόβει εντυπωσιακά. Οι οδηγίες ήταν προς τον Νίκο Παπαρέγκο. Μέσα η μπάλα στον Κεκόγεν, ο οποίος θα γυρίσει και θα καρφώσει. Λάσπερ, πολύ σφιχτή άμυνα από τα τρίκαλα. Πολύ ωραία ενέργεια, θα κόπει. Στην live εξέλιξη, Μουσέιν. Καλά γύρισε η μπάλα με τον Κεκόγεν. Πολύ πυρός. Στα 40 του χρόνια κλέβει ο Κεκόγεν και φεύγει μόνο στο καλάθι και καρφώνει εντυπωσιακά. Γκρίφιν προσπαθεί να βγει, κρατάει ο Πουλιανίτης για 3 ο Νέσης. Δεν μπορεί, αλλά είναι εκεί και πάλι ο Κεκόγεν. Θα σηκωθεί, θα πάρει. Δεν πλησίασε κοντά στο καλάθι ο Κεκόγεν, προτίμησε το σουτ, τριόμφο. Πουλιανίτης. Αλλαγή στα μαρκαρίσματα εκεί, κανένα πρόβλημα. Ζητάει πάλι ο Κεκόγεν, έχει τώρα πιο κοντό αντίπαλο, θα γυρίσει και θα καρφώσει εντυπωσιακά ο Νίκος. Μόνος ο Πουλιανίτης θα πάει προς τα μέσα, θα δώσει στον Κεκόγεν τρίτο κάρφωμα. Ο Κεκόγεν γυρνάει, άλλαξε χέρι, το έβαλε. Αλλά θέλει στον Γκρίφιν που παίρνει το τρίποντο και πάρει και το βαρύ φορτίο, καθώς δεν υπάρχει και εναλλακτική στη θέση 5. Κεκόγεν. Και τα τρίκαλα, ο Κεκόγεν συγκρατεί την μπάλα. Σκαστή πάσα, ο Κεκόγεν πλησιάζει και στο δίκαιο. Να δώσουν ένα ζεστό παιχνίδι που θα απολαύσουν οι θεατές και στο γήπεδο. Και εσείς. Η μάχη εκεί των ψηλών Βουλγαρόπουλου και ο Κεκόγεν. Πολύ ωραία ενέργεια με τα μπλε. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει ότι είχε μια εντολή. Είναι ικανός σουτέρ ο Πέτρος Μελισσαράτος. Και να τραβήξει τον Κεκόγεν. Η Τρίνα βγήκε μπροστά.
τρίποντο μέσα. Αποστάρει ο Κιουκουόγεν. Είναι πιο δυνατός εκεί και πιο ψηλός. Με τη δύναμή του, τρομερό κάρφωμα από τον Νίκο. Μπαλά, λάθος όμως του Ιτούνας. Γκρίφιν κλέβει, αφήνει στον Κιουκουόγεν που θα κάνει. Σκαστή η πάσα στον Κιουκουόγεν. Έχει κάποιο καλάθι με transition. Ο Κιουκουόγεν με τα μπλοκ. Έχει αποθέματα η Κάνση. Να δούμε. Λουσέιν χαμηλά. Γιαννίτης για τον Οκεκόγεν, πηγαίνει προς τα μέσα, θα καρφώσει και προσποιείται, πηγαίνει προς τα μέσα, χάνει τον έλεγχο, κρατάει τελικά την μπάλα. Δώσει στον Οκεκόγεν, τρίτο κάρφωμα. Χτύπησε και την ομάδα των Τρικάλων, τους δύο βοηθούς του δεν ήρθαν στη Θεσσαλονίκη. Για πλέ, να φωνάζει στους παίκτες του για το τι σύστημα να παίξουν. Ο Οκεκόγεν γύρισε με fade away εντύπωση. Βαβάτσικος. Ο Κιουκουόγεν με τον Τάταρη. Ο Κιουκουόγεν γυρίζει, ευστοχή. Ο Οκεκόγεν και ο Γουτς. Βλέπετε πόσο καλός στην άμυνα στα πόδια είναι ο Οκεκόγεν. Μένει λίγο πίσω τώρα, όμως ο Γουτς. 11 στα 18. Ενώ τα Τρίκαλα είναι στο 30. Πουλιανίτης, αστοχή, ο Οκεκόγεν, καλάθι και φάουλ. Τον Λεγκίκα. Double team εκεί. Κιουκουόγεν στη γωνία. Κωνσταντινίδης είναι εύστοχος. Πέσουν όμως και οι δύο, το παλεύουν. Περνάει ο Πουλιανίτης, άλλη μια καταπληκτική πάσα, καλάθι και φάουλ. Κιουκουόγεν με τον Διαμαντάκο. Κιουκουόγεν πλησιάζει με ταμπλό ευστοχή. Δύο από την άλλη, Ανέστης. Θα σουτάρει από τα 4 με Θαλιός. Ο διάδρομος και ο Κιουκουόγεν το σκέφτηκε. Έχουν ακόμα 15 δευτερόλεπτα. Θα προτιμήσει να πάει χαμηλά. Αναπηδάει, μπαίνει. Εδώ στον Πουλιανίτη, αυτόν στον Νέσι που ξαναπέρασε. Και Κιουκουόγεν θα καρφώσει. Πουλιανίτης. Για τον Νέσι, εκείνος θα βρει στη ρακέτα τον Οκεκόγεν, δεν θα έχει κανένα. Τον Νέσι αυτό. Σουτ. Ω, εντυπωσιακό κόψιμο. Αστόχησε. Κωνσταντινίδης. Ο Κιουκουόγεν μόνος. Ο Κιουκουόγεν πασάρει στη γωνία, εκτελεί και το βάζει ο Πουλιανίτης. Ο Κουκάς ξεχωρίζει στο δημιουργικό κομμάτι με 3 assist. Το rebound τώρα από το Σπρίτζι, ο Πουλιανίτης ζητάει την μπάλα και ο Οκεκόγεν που έχει κλειδώσει τον Παπαδόπουλο. Θα κερδίσει το φάουλ. 2 στα 3 σουτ. Πουλιανίτης, μπάλα μέσα στον Οκεκόγεν, θα καρφώσει. Ο Γκρίφιν είναι εκεί με πιο κοντό αντίπαλο, τελικά ο Οκεκόγεν με spin move και σκορ. Ο Οκεκόγεν, τώρα αυτός έχει το προβάδισμα απέναντι στον Stone. Θα γυρίσει και θα βάλει ένα πολύ ωραίο. Χέρια των Τρικάλων, Πουλιανίτης. Αργυρούλης, ο Οκεκόγεν. Θα δοκιμάσει και αυτός για 3 και θα... Τον Αργυρούλη, Κόης. Τον κόβει. Οκεκόγεν κάτω από το καλάθι. Δύο παίκτες κοντά του. Πολύ πιο δυνατός ο Οκεκόγεν, εκεί δεν έχει. Στόχος είναι να μπει στον Οκεκόγεν, παίρνει αυτός με τον Ρος. Θα γυρίσει και θα καρφώσει. Παίζει ένα πικ, περνάει, πασάρει. Ο Οκεκόγεν Από τη θέση κυνηγάνε τα play-in. Έχουν σιγουρέψει την παρουσία τους όμως και στα play-out, στη μάχη, στην παράμονο αγώνα. Πολύ ωραία πάσα εκεί στο Οκεκόγεν. Πήγα να πω ότι εκεί ο ψηλός ότι Τρικάλων δεν θα έχει θέμα. Ο Μελισσαράτος. Ο Οκεκόγεν με τον Διαμαντάκο γυρίζει, ευστοχή. Κωνσταντινίδης πλησιάζει, θα δώσει την μπάλα στον Οκεκόγεν, πολύ ωραίο. Νέο rebound από τον Οκεκόγεν, κατεβάζει και την μπάλα, θα πάει μέχρι μέσα. Θα βάλει Τώρα μαζεύει ο Λουσέιν. Ιτούνας. Κατάει, πάτσε φρένο, Λουσέιν. Σιδηροελίας, κόπηκε. Βαμπάτσικος, καστή η πάσα στον Οκεκόγεν που βλέπει πολύ ωραία τον Μέση. μέσα η μπάλα στον Οκεκόγεν με τον Γκόλντεν. Δύσκολο σουτ. Τάιστον. Κιλιανίτης μαζεύει. Είναι στον Οκεκόγεν που καρφώνει εντυπωσιακά. Να βλέπετε τη διαφορά των 11 πόντων υπέρ των Τρικαλινών. Ο Οκεκόγεν. Ακόμα και αν δεν παίρνουν τα σουτ, βάλτε ενέργεια, ξεσηκώστε τον κόσμο και
πάσα δεν μπορούσε να κλέψει ο Νέσης. Το κόψιμο, το δεύτερο από τον Όκε. Για τα τρίκαλα, ο Κεκόγεν πλησιάζει με αντίπαλο τον Ρο, θα νικήσει κατά κράτος. Ο Κεκόγεν, πρώτος σκόρερ με 8 πόντους. Δεύτερος. Τώρα... Ελευθερούπολη εκείνη τη στιγμή που κάνει το αντιαθλητικό φάουλ ήταν ίσως μια στιγμή που... Ο Κεκόγεν αποφεύγει πολύ ωραία το Λουσέιν, θα πάει μέχρι μέσα. Καλάθι. Ράις. Μπροστά στον Κεκόγεν θα κοπεί. Ο Κεκόγεν με mismatch εκεί απέναντι στον Ζήρο. Θα έστω. Με τον Γκρίφιν περνάει ο Σιγκάλας. Δεν φοβάται αλλά κόβεται και πάλι. 4-0. Κεκόγεν. Τρίποντο. Ο Κεκόγεν. Περνάει ο Κουπίδης. Θα δώσει τον Καλανιώτη. Θα κοπεί αυτός από τον Γκρίφιν. Θα κοπεί και... Πολύ ωραία προσπάθεια και καλάθι από τον Βάτσικος. Ψάχνει και βρίσκει τον Κεκόγεν που μπαίνει κάτω από το καλάθι. Βρίσκει λίγο χώρο ο Williams. Πάσα στον Σταμούλης που παίρνει αυτό στο παιχνίδι. Άστοχος ο Κωνσταντινίδης. Ο Κεκόγεν. Σταμούλης για 3 άστοχο. Δεν μπόρεσε να συγκρατήσει. Θα κάνει το σούτ από τα 6 μέτρα, θα αλλοιωθεί η προσπάθεια. Ο Γράβας, Πουλιανίτης πίσω από το screen, το Κεκόγεν. Αστόχησε ο Κεκόγεν, επιθετικό rebound. Με τη δύναμή του και θα ποστάρει, θα τελειώσει τη φάση. Κράτησε και άσο στον Κεκόγεν. Κεκόγεν που βάζει στην πλάτη του τον Πετανίδη, προσπαθεί να γυρίσει με fade away. Πολύ ωραία πάση στον Κεκόγεν, του πατάει και στο χείλ. Με τον Πουλιανίτη που την περασμένη σεζόν έπαιζε στον Ηρακλή. Ο Κεκόγεν ξεκινάει. Γράβας. Πλησιάζει μπροστά στον Κεκόγεν, τον κόβει εκεί. Ο Κεκόγεν θα δώσει πάσα. Πουλιανίτης. Και αυτός. Τρίτος. Της πέρασε. Προσποιείται, εκτελεί, το βάζει. Μαγέρ διστάζει για 3. Ο Κεκόγεν θα πάρει. Κάτω από το καλάθι ο Κεκόγεν, καλάθι και φάουλ. 4 και 46 για πρώτο δεκάλεπτο. Ο Κεκόγεν, 8 στο ρολόι. Πάει μέχρι μέσα, το βάζει. Ο Καλιανότης. Ο Γκρέκας στον Κόη. Κόης. Το κόψιμο από τον Κεκόγεν.